Κέφι, χορός, ζωντάνια και σκετσάκια γεμάτα φαντασία και βγαλμένα από την τοπική και όχι μόνο επικαιρότητα επικράτησαν στο χορό των ομάδων του Ρεθεμιώτικου Καρναβαλιού. Έχω φωνή. Yes, I do. Ντουβάρια σοβάντη στο μωρί. Άκου εμένα. Όταν η νύχτα τραχαρά στα συλλογισμένα σε ποσόλη σε κρατά και το τρελαίνομαι. Ηρανάσα και είμαι και καταπονημένη. Δεν έχετε και αεροδιάδρομο εδώ και ήρθα από Χανιά. Τι κατάφερες και πέρασες και από Τσιλάκου στο κουμπέ. Μπράβο! Γιατί εδώ που ήρθατε, αν δεν πας από Λάκο, μπορεί να πας από καμιά αδέσποτη σφαίρα. Άντε και το Μαρινάκι να σου πει. Βλέπετε από τη συμμετοχή του κόσμου, παρά την κρίση, παρά την ζωφερή ατμόσφαιρα που υπάρχει αυτή τη στιγμή και στην ρεθυμιώτικη κοινωνία θα έλεγα, βλέπετε ότι αυτό το δυναμικό κομμάτι του Ρεθύμνου, που στην ουσία είναι η πλειοψηφία των ρεθυμιωτών, συμμετέχει ενεργά σε όλες τις καρναβαλικές εκδηλώσεις, το απολαμβάνει και κυρίως το δημιουργεί. Όλα καλά. Και φέτος καλούμε τον κόσμο να έρθει, βέβαια, θα περάσουμε πολύ ωραία. Η Οδύσσεια του Νεοέλληνα συνεχίζεται. Τώρα ο χορός των ομάδων είναι υπέροχος. Με αυτό καταφέρουμε να ξεπεράσουμε την Οδύσσεια. Αυτό είναι η συνταγή μας. Υπέροχα. Πάρα πολύ ωραία. Και του χρόνου να είμαστε καλά, να είμαστε όλοι πάλι εδώ πέρα, να τα περάσουμε υπέροχα. Οι 42 ομάδες και οι 15.000 καρναβαλιστές που φέτος θα συμμετέχουν στη μεγάλη παρέλαση της Κυριακής 26 Φεβρουαρίου χορεύουν σε αποκριάτικους ρυθμούς και το ρέθυμνο ξεφαντώνει, αφήνοντας έστω και για λίγο στην άκρη τις δυσκολίες της καθημερινότητας. Θα είναι και πάλι μαζί μας. Ευχές του χρόνου υγεία πάρα πολλά από αυτά που περνάμε. Είμαστε εδώ και περιμένουμε όλο τον κριτικό λαό. Πειρατός. Όλα τελευταία στιγμή, όλα όμως γίνεται. Όλα θα είναι στην ώρα τους. Να είστε καλά και να έρθετε να μας δείτε. Το Ρεθυμιώτικο Καρναβάλι δεν έχει ξεφύγει καθόλου λόγω του Διεθνές Νομισματικού Ταμείου. Είμαστε το πιο ενεργό, ούτε περικοπές ούτε τίποτα. Κρατάμε ακόμα το ειδικό μας όσο αντέξουμε. Το Ρεθεμιώτικο Καρναβάλι δεν είναι ένα συνηθισμένο καρναβάλι που στηρίζεται σε καμιά γενναία χρηματοδότηση. Είναι μια καθαρά εθελοντική διαδικασία που ξεκινάει από τη βάση. Ο Ρεθεμιώτης το έχει στο DNA του πια, το απολαμβάνει και το δημιουργεί. Εγώ νομίζω ότι το Ρεθεμιώτικο Καρναβάλι μόνο κάθε χρόνο και καλύτερα θα πηγαίνει και οφείλω να ευχαριστήσω τις ομάδες, τους καρναβαλιστές, όλους εσάς που το διαφημίζετε. Η Οδύσσεια του Νεοέλληνα είναι φέτος το θέμα του καρναβαλιού που με σκοπτικό και χιουμοριστικό τρόπο οι ομάδες θα παρουσιάσουν τις δοκιμασίες που ζει η χώρα και πώς οι Έλληνες με πνεύμα αισιοδοξίας θα καταφέρουν τελικά να τις ξεπεράσουν.